Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Fortnite όπως και χτες. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Άμα πέφτει η κάμερα, συγγνώμη, απλά έχω το μαξιλάρι γι' αυτό και δεν μπορώ να τη στηρίξω τόσο καλά και πέφτει. Από ό,τι είδατε με σκότωσε ένας. Αλλά δεν πειράζει, θα παίξουμε. Έχω πατήσει ready και είμαστε έτοιμοι. Στο προηγούμενο βίντεο που έβγαλα δεν μιλούσα, τώρα μιλάω όμως. Μισό λεπτάκι, επιστρέφω. Ναι παιδιά, έφυγα λίγο, αλλά από ό,τι φαίνεται ακόμα δεν έκανε εκεί. Επίσης βλέπετε το χέρι μου εδώ, γεια σου χέρι. Πάμε. Να ξέρετε, παίζω με ψεύτικο Renegade Rider skin, οπότε μην με κράξετε. Και μισό λεπτάκι να αλλάξω controller. Οπα, τι έγινε, τέλος πάντων. Ναι. Άραξα controller. Γιατί το άλλο δεν είχε τόσο πολύ μετά. Βλέπουμε εδώ το νέο map, στο οποίο είναι ωραίο. Βασικά, όχι ακριβώς το νέο map, αυτό το map είναι τη φετινή season. Αν και εμένα θα μου λείψει το map chapter 2 season 1. Αυτό το map θα μου λείψει. Ό,τι να κάνουμε, έτσι είναι. Εγώ συνήθως για να παίζω καλά και να μην χάνω, πάω εδώ πέρα. Εκεί πέρα συνήθως πέφτει κόσμος, απλά συνήθως τους σκοτώνω όσους είναι. Οπότε πάμε. Κάνουμε εδώ. Εκεί η λάμπα κάτι τα έχει παίξει εδώ μεταξύ. Τέλος πάντων. Άμα ακούτε λίγο φασαρία από το PlayStation ή από το controller μου, με συγχωρείτε. Παίρνουμε το SMG.